Φίλες και φίλοι, γεια σας. Επιστρέψαμε στο From Downtown μετά από ένα απαραίτητο, θα λέγαμε, διάλειμμα για διακοπές. Και εγώ και ο Δημήτρης. Ο Δημήτρης είχε πει ότι το From Downtown δεν κόβει. Αλλά ξέρετε, όλες οι σοβαρές επιχειρήσεις πρέπει να έχουν και τους εργαζόμενους και τις εργαζόμενες τους καλά. Άρα τώρα είχαμε την άδειά μας, Δημήτρη. Δεν κόβουμε, η αλήθεια είναι αυτή, αλλά εντάξει, περίοδος γιορτών ήτανε. Θέλαμε κι εμείς ένα διάλειμμα, αφού η Ευρωλίγκα δεν κάνει διάλειμμα, να μας βοηθήσει λίγο. Οπότε ναι, λίγο κόψαμε, πήραμε την άδειά μας ακριβώς και τώρα επανερχόμαστε σε πολύ κομβικό σημείο, θεωρώ, πριν από μια διπλή ισπανική διαβολοβδομάδα για τους αιώνιους. Σωστά. Λοιπόν, σήμερα στο επεισόδιο θα είμαστε αρκετά σύντομοι σε αυτό το επεισόδιο και θα μιλήσουμε για την αγωνιστική εβδομάδα που πέρασε στη EuroLeague, που είχαμε πράγματα και θάματα διακόπη τον Παναθηναϊκό. Εγώ θα κάνω μια μικρή εισαγωγή λέγοντας κάτι το οποίο δεν έχει σχέση με το μπάσκετ και μου ήρθε στο μυαλό μάλλον καθώς κοιτούσα τις επιδόσεις του Βεζένκοφ και του Κέντρικ Ναν. Μου ήρθε στο μυαλό, τώρα θα γελάσεις, η έννοια του κανόνα. Στη θεωρία της λογοτεχνίας, η έννοια του κανόνα, όπως την έχει ορίσει ο Χάρολντ Μπλουμ, ήθελα να σου πω, είναι μια πολύ συζητημένη έννοια. Αυτός λοιπόν ο τύπος ήθελε να διευρύνει το τι σημαίνει κανονικό. Πρόσεξε, τι σημαίνει κανονικό. Είναι, ρε παιδί μου, το κανονικό, το normal, να το πούμε έτσι, το φυσιολογικό. Και ίδρυσε, λέει, μια σχολή, τη σχολή της αγανάκτησης. Μέσα από αυτή τη σχολή, τώρα μας έπιασε λίγο το ακαδημαϊκό, αλλά δεν πειράζει. Μέσα από αυτή τη σχολή έβαλε και άλλους συγγραφείς που, για να διευρύνει την έννοια του κανόνα, που είχαν ένα χαρακτηριστικό. Είχαν την τάση να αγανακτήσουν, δηλαδή να ξεφύγουν από αυτό που θεωρούνταν κανονικό. Τι είναι κανονικό? Κάτι normal, ας πούμε. Κοιτώντας τώρα χθες, για να μην πούμε τώρα για το Harold Bloom, γιατί είναι ένα ολόκληρο επεισόδιο. Κοιτώντας λοιπόν τον Ναν και ειδικά τον Βεζένκοφ, νομίζω ότι έχουν αλλάξει το κανονικό στη EuroLeague. Δηλαδή αυτό που θεωρείται normal, να το πω έτσι, είναι, ας πούμε, ένας παίκτης που είναι σκόρερ, να βάζει, ας πούμε, 20 πόντους, να βάζει 15 πόντους, να έχει ένα PIR 20. Ο Ναν και ειδικά ο Βεζένκοφ με αυτό που έκανε, πάει σαν να βγάζουν μια κραυγή, ένα άχα, ας πούμε, και να δηλώνουν έντονα την παρουσία τους και να λένε εδώ είμαστε και πάμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Οπότε αυτό που είναι κανονικοποιημένο τώρα σαν να αποκανονικοποιείται. Και τελειώνω με αυτή τη βαρετή εισαγωγή για να πάμε στα μπασκετικά. Και όμως νομίζω ότι ανταποκρίνεται στο τι είδαμε Πέμπτη Παρασκευή από Ναν και Σάσα. Ο Ναν ειδικά είναι εδώ και 5 αγωνιστικές into the zone που λένε οι Αμερικάνοι. Ναι. Όντως αποστεγανοποιούν την εικόνα που είχαμε για την Ευρωλίγκα, για το πώς μπορεί να λειτουργήσουν οι άμυνες και να κόψουν τους σκόρερ, να δυσκολέψουν τη ζωή τέτοιων παικτών οι οποίοι έχουν εύκολο το σκοράρισμα. Οι τύποι Πέμπτη Παρασκευή διέλυσαν τα κοντέρ, ειδικά ο Σάσα, όπως πολύ καλά είπες, και φαίνεται ότι θέτουν νέες βάσεις για το και για την κούρσα του MVP, που ξεκάθαρα είναι τα δύο φαβορί αυτή τη στιγμή, και λόγω της βαθμολογικής θέσης των ομάδων τους και λόγω αυτών που κάνουν στο παρκέ. Νομίζω ότι ανταποκρίνεται το ακαδημαϊκό σου σχόλιο στις εμφανίσεις των δύο παικτών. Σε ευχαριστώ. Πάμε λοιπόν, μετά από αυτή την περίεργη εισαγωγή, πάμε να μιλήσουμε σύντομα σήμερα. Θα είναι σύντομο το επεισόδιο. Σύντομο. Θα γενιάσουμε και μια σειρά σύντομων επεισοδίων. Δεν θα τα κάνουμε μόνο αυτά οι συνάδελφοι podcasters. Έτσι, να δοκιμάσουμε κι εμείς κάτι τέτοιο. Λοιπόν, για τα παιχνίδια δεν έχουμε να πούμε πολλά, ειδικά για το παιχνίδι του Ολυμπιακού. Δεν έχουμε να πούμε πολλά πράγματα, γιατί η αντίπαλη ομάδα, εντάξει, η Bayern είναι μια ομάδα
που πετάει φωτιές στην έδρα της, εκτός έδρας έχει μια αστάθεια. Η Bayern το πήγε συμπαθητικά το παιχνίδι μέχρι την τρίτη περίοδο τα μισά. Από εκεί και πέρα, οποιαδήποτε κατηγορία και να είδα στο 3 steps basket, ο Ολυμπιακός τα έχει διαλύσει όλα. Αξιοσημείωτο εδώ είναι οπωσδήποτε η απόδοση του Βεζένκοφ, συνεπικουρούμενος βέβαια από τον πάρα πολύ καλό Μακίσικ και τον πάρα πολύ καλό Πίτερς και τον πάρα πολύ καλό Βιλντόσα. Από την άλλη, στο παιχνίδι του Παναθηναϊκού είδαμε μια τρομακτική εμφάνιση σε όλα τα επίπεδα, μπροστά και πίσω από την ομάδα, και η διαφορά θα μπορούσε να ήταν άνετα και 30 πόντους. Στο τέλος απλώς έσβησε τις μηχανές η αρμάδα του Αταμάν και κάπως έτσι το τελικό σκορ δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Πάμε λοιπόν να συνδεθούμε με έναν, σήμερα θα συνδεθούμε με έναν έγκυρο αναλυτή, ο οποίος έχει θητεύσει στην... Έρχεται. Ο οποίος θητεύσει στην μπασκετική ανάλυση ανά τα χρόνια σε Ελλάδα και NBA, και δεν μιλάω για άλλον από τον Δημήτρη Ζαφυρόπουλο, ο οποίος ήρθε η ώρα του να κάνει το σχόλιο του πάνω σε μια ερώτηση που θα του τεθεί. Δημήτρη, πες μας 3 αξιοσημείωτα πράγματα από την επίδοση του Ολυμπιακού απέναντι στην Bayern. Ευχαριστώ που με καλέσατε αρχικά. Παρακαλώ. Να είστε καλά. Εντάξει, νομίζω ότι το πρώτο πράγμα που θα σταθεί κανείς, και είναι και φυσιολογικό, είναι οι 45 πόντοι του Σάσα με 18 στα 20 σουτ και μόλις 3 τρίπλες. Το έχουμε πει πολλές φορές ότι... Γελάω τώρα, αλλά... Ναι, μα για γέλια είναι αυτό το πράγμα. Δηλαδή, δεν κρατούσε την μπάλα στο 20 δευτερόλεπτα. Νομίζω ότι το πώς εκμεταλλεύεται η επίθεση του Ολυμπιακού αυτή τη μοναδική ικανότητα του Βεζένκοφ στο elite επίπεδο να κινείται μακριά από την μπάλα είναι case study για το ευρωπαϊκό μπάσκετ. Ο Σάσα έκανε... Και χωρίς Φουρνιέ. Ακριβώς, θα σταθώ εκεί, ότι δεν είχε τον Εβάν Φουρνιέ, δεν είχε τον Κώστα Παπα-Νικολάου. Εντάξει, δεν ήταν ύψης της δυσκολίας στο παιχνίδι με την Bayern στο ΣΕΦ, αλλά η Βαβαρή φέτος είναι μια επικίνδυνη ομάδα, οπότε είχε τις αντικειμενικές του δυσκολίες ο Ολυμπιακός με αυτές τις δύο απουσίες. Ο Σάσα κάνει βράδια καριέρας. Ναι, οπωσδήποτε. Σε δεύτερο σχόλιο είναι η άμυνα του Ολυμπιακού, η οποία αρχίζει και λειτουργεί σε πολύ υψηλό τέμπο, ειδικά μέσα στο ΣΕΦ. Πολύ καλός ο Βιλντόζα, ο οποίος εγώ το έχω ξαναπεί και σε άλλα επεισόδια μας, δείχνει ότι αδικήθηκε λίγο στο σύστημα του Αταμάν. Αδικήθηκε. Δεν άνθησε στο σύστημα του Αταμάν. Ο Αργεντινός είναι ένας πολύ καλός παίκτης για να κάνει συγκεκριμένα πράγματα, ερχόμενος κυρίως από τον πάγκο. Ο Άλεκ Πίτερς, το λέγαμε στο τελευταίο επεισόδιο που κάναμε, έχει βρει ένα ρόλο που μπορεί να μην είναι τα 30 λεπτά που έπαιζε πέρυσι, αλλά στα λεπτά που παίζει να είναι άκρος αποδοτικός. Και ο Ολυμπιακός, νομίζω ότι το είπε και ο coach, ότι το επιθετικό ταβάνι της ομάδας, βάζω εγώ τη λέξη επιθετικό, αυτός είπε σκέτο ταβάνι, είναι ακόμα πολύ πολύ υψηλότερο. Τρομάζεις λίγο αν το σκεφτείς, το που μπορεί να φτάσει το επιθετικό ρεπερτόριο του Ολυμπιακού όσο προχωράμε στη σεζόν, και οι αυτοματισμοί θα γίνονται έξις συνήθεια, όπως έλεγε ο Αριστοτέλης. Να πω και εγώ κάτι ακαδημαϊκό. Ναι, θα λένε ότι αυτός εδώ τι κάνει. Δάσκαλος δεν μας έχει πει τίποτα. Ναι. Οπότε νομίζω ότι τα περιθώρια βελτίωσης είναι τεράστια. Φιγουράρει μόνος πρώτος μετά την ήττα της Μονακό. Και όπως και για τον Παναθηναϊκό, θα πω σε λίγο, η διαβολοβδομάδα επί ισπανικού εδάφους θα είναι, νομίζω ότι θα είναι η πιο κομβική από τις εναπομείνασες διαβολοβδομάδες για τους δύο αιώνιους, γιατί η Ισπανία είναι αφιλόξενη και αν φύγουν με 1-2, νομίζω ότι θα είναι πολύ γερά στο κόλπο της τετράδας. Ναι, θα συμφωνήσω μαζί σου για το τελευταίο σου σχόλιο για το κόλπο της τετράδας. Νομίζω ότι είναι κρίσιμα τα επόμενα μάτς. Ο Ολυμπιακός, Δημήτρη, είχε επιθετική αποδοτικότητα 71,4% ή 1,43
πόντους αναπροσπάθεια. Ανακατοχή, ναι. Δηλαδή, αναπροσπάθεια. Δηλαδή, αν η προσπάθεια είναι για 2 πόντους, τον 1,5 τον έβαζε σε κάθε προσπάθεια. Ναι, ρε. Γιατί πούμε... 36 assist. Αυτό θα ήταν το επόμενο. 36 assist είναι νούμερο ομάδα, είναι νούμερα Celtics. Είναι νούμερα Celtics. Είναι σαν να παίζουν εκεί. Και αυτές και η άμυνα, η επιθετική του Ολυμπιακού, που έκανε ό,τι ήθελε, υποχρέωσε σε 22 λάθη η Bayern σε 71 κατοχές. Ναι. Αλλά αυτό, 22 λάθη σε 71 κατοχές. Δηλαδή σχεδόν το 1 τρίτο. Τα 3/5 ξέρω εγώ των κατοχών της Bayern κατέληξαν σε λάθος και turnover, δηλαδή και επιθυνιδιασμό πιο πολύ. Ακριβώς. Γι' αυτό και εκεί ψηλά. Νομίζω έτσι ένα πολύ σύντομο σχόλιο από τη δική μου πλευρά. Η επίδοση του Αλεξάνδρ Σάσα Βεζένκοφ επισκιάζει τα πάντα. Ίσως είναι η πιο μεγάλη για όλη τη χρονιά. Αυτό που θέλω να κρατήσω είναι, εγώ θα πω και κάτι αρνητικό. Εντάξει, τα θετικά τα είπες. Ενώ ήταν πολύ καλό στο σύστημα αξιολόγησης πλάσμα ήμουν ο Νίκολα Μιλουτίνοφ, εμένα έχει αρχίσει να μου. Θα μου πεις τώρα βρήκες παιχνίδι να το σχολιάσεις. Έχει αρχίσει να μου κλωτσάει λίγο το δίδυμο Φαλ Μιλουτίνοφ. Δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει πολύ. Το παιχνίδι το συγκεκριμένο ήταν σχετικά εύκολο. Απλώς αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν πεντάρια στη EuroLeague που να μπορούν να τους ανταγωνιστούν, αλλά επειδή θα τους χρειαστεί ο Ολυμπιακός, θεωρώ ότι ο Μιλουτίνοφ είναι μια σκάλα πίσω αυτή τη στιγμή από τους υπόλοιπους παίχτες με βάση εδώ την ποιότητα. Μένα είχε. Καλός είναι, αλλά δεν είναι κυριαρχικός. Σε άλλα νέα, πρέπει να κρατήσουμε την απόδοση του Σακίλ Μακίσικ, ο οποίος όση ώρα είναι στο παρκέ, η ομάδα του πάει πάρα πολύ καλά και είναι κάτι το κερδίσει φέτος. Αυτά, τα υπόλοιπα τα είπες. Ο Σάκ μας πλήρωσε και στην ομάδα του podcast στο Fantasy, μια χαρά. Ναι, πολύ καλός. Ήταν σίγουρο ότι θα κάνει ένα καλό παιχνίδι εν τη απουσία και του Φουρνιέ και του Παπα-Νικολάου. Αλλά ναι, κερδίζει και αυτό στα λεπτά του, είναι με υδρότα, με ποιότητα, γιατί δίνει πράγματα στον Ολυμπιακό και είναι αρκετά... Ναι, φέρνει διαφορετικά πράγματα. Ωραία. Τώρα, έχεις κάτι άλλο για αυτό το μάτσα, άμα είναι να πάμε στο επόμενο? Όχι, δεν έχω κάτι άλλο για τον Ολυμπιακό. Λοιπόν, MVP του, να πούμε καταρχάς ότι το Παναθηναϊκός BC Actor, Παρτιζάν, Mozart, Bed, Belgrade. Όλα αυτά. Για να τιμήσουμε και τους χορηγούς που πληρώνουν. Δεν μας δίνουν όμως και εμάς μια χορηγία. Δεν μας δίνουν φράγκο. Εμείς τα λέμε, αυτοί μας γράφουν. Ναι. Κοίταξε, άμα παίρναμε χορηγία από τον άκτορα, ο άκτορας φτιάχνει το δρόμο, ας πούμε, τους δρόμους του σε όλη την Ελλάδα. Τέλος πάντων. Μπόμπολας. Ο άκτορας είναι στον Μπόμπο. Είναι Μπόμπολας. Μέγκα, όλα αυτά. Λοιπόν. Ναι. Τι ήθελα να πω τώρα, ασχετό αυτό που είπαμε. Ο Παναθηναϊκός έπαιξε για μένα το δυσκολότερο παιχνίδι φέτος εντός έδρας. Συμφωνώ, προσυπογράφω και με τα δύο μου χέρια. Απέναντι σε μια Παρτιζάν που είχε 7-1 στα τελευταία παιχνίδια και κάτι 7-10 στα 10 τελευταία παιχνίδια, αν δεν κάνω λάθος. Τέλος πάντων, απέναντι σε μια Παρτιζάν του Ζέλικο Μπράντοβιτς που είχε διαλύσει τον Παναθηναϊκό στο προηγούμενο παιχνίδι πολύ πρόσφατα μαζί τους, που αυτό και το παιχνίδι με την ΕΦΕΣ ήταν τα παιχνίδια τα οποία, αν θέλεις, γυρίσανε το διακόπτη για τον Παναθηναϊκό και πήρε μπροστά. Αλλά κυρίως είναι μια ομάδα που στο pick and roll είναι άχαστη. Είναι άχαστη, αυτό θέλω να πω. Δηλαδή αυτά που κάνει ο Κάρλικ Τζόνς με τον Ντάιρικ Τζόνς, οι δύο Τζόνς, είναι ίσως η καλύτερη pick and roll επίθεση για μένα στη EuroLeague μέχρι προχθές. Να πούμε ότι γράφουμε Κυριακή 12 Ιανουαρίου. Και τι έλεγα ότι ο Παναθηναϊκός στο δυσκολότερο του παιχνίδι έδειξε ένα καταπληκτικό πρόσωπο και έσβησε τελείως την pick and roll επίθεση της Παρτιζάν. Ο Ταϊρίκ Τζόνς έκανε το χειρότερο του παιχνίδι στη χρονιά. Πέρασε δύσκολα. Πέρασε δύσκολα, είχε 21 λεπτά, 6 πόντους και τίποτα ιδιαίτερο. Και αυτό που μου έκανε εντύπωση ήταν η προσήλωση στην άμυνα του Ομέρ Γιουρτσεβέν, που έπαιξε αρκετό ξύλο με τον Τάιρικ Τζόνς σε βρώμικα plays, όπως είπε και ο ίδιος, από τον Αμερικάνο. Αυτό είναι το πρώτο που κρατάω εγώ, και το επόμενο είναι ξεκάθαρα
Γιατί είπαμε ο Ναν έχει διευρύνει τον κανόνα, άρα δεν θα μείνω στο Kendrick Nunn. Ο Τζέριαν Γκραντ. Είναι ο Τζέριαν Γκραντ, ακριβώς. Δεν υπάρχει το παιχνίδι που έκανε. Δεν υπάρχει. Ήταν απόλυτος. Αν δεν υπήρχε ο Βεσέγκοφ, ναι. Ήταν απόλυτος. Είχε 14 πόντους, 7 rebound, 8 assist, χωρίς να χάσει shoot. Και γενικότερα ο Τζέριαν Γκραντ είναι αυτό που το έχουμε ξανααναφέρει, ότι πάρε όλες τις σημαντικές στιγμές του Παναθηναϊκού εδώ και 1,5 χρόνο, ο Γκραντ είναι εκεί πάντα. Αντώνης Φώτσης. Ναι. Ή όπως πολύ εύστοχα έγραψαν οι Pick and Popa, η εμφάνισή του θύμισε έντονα Δημήτρη Διαμαντίδη. Ναι. Το τόσο πληθωρικό παιχνίδι. Και είναι, το είπε και ο coach Άταμαν, το είπες και εσύ, είναι η πιο σημαντική νίκη εντός έδρας του Παναθηναϊκού φέτος, γιατί κατάφερε να βάλει 96 πόντους σε μια ομάδα η οποία στον πρώτο γύρο είχε ξεγυμνώσει πάρα πολλές αδυναμίες του. Ναι, και σβηστά. Αν κάποιος μπορεί να θυμηθεί το παιχνίδι στο Βελιγράδι, με την ανελαίτη πίεση στα γκάρντ του Παναθηναϊκού, χωρίς το Σλούκα και τον Λορέντζο Μπράουν, χωρίς δηλαδή 2 από τους 4 γκάρντ που απαρτίζουν την πράσινη περιφέρεια. Εγώ θα εστιάσω ότι η βελτίωση του Παναθηναϊκού στην άμυνα είναι τρομακτική μετά από αυτό την παροδία που είχαμε δει στην Κωνσταντινούπολη κόντρα στην Έφες. Οι περιστροφές σου λειτουργούν πλέον στα περισσινά επίπεδα. Πολύ καλό σχόλιο αυτό. Ναι, ήταν πολύ κακή οι περιστροφές του. Νομίζω, όπως και η transition άμυνα ήταν πολύ κακή. Ναι. Αυτά τα πράγματα, αυτοί οι δύο τομείς αμυντικά έχουν βελτιωθεί κατακόρυφα και ο Παναθηναϊκός δρέπει τους καρπούς από αυτήν την αμυντική του βελτίωση. Επιθετικά, όσο έχει τον Kendrick Nunn να βρίσκεται στη ζώνη του λυκόφωτος, νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός θα πιάνει τις 90 τη μία μετά την άλλη στο ΆΚΑ. Για λίγο πάλι δεν είχαμε μία κατοστάρα. Αλλά το ότι λειτουργεί τόσο καλά αμυντικά πλέον και για την ώρα η απουσία του Λεσόρ στο αντίπαλο pick and roll δεν έχει πονέσει τον Παναθηναϊκό. Φαίνονται κάποια νερά τα οποία ήταν λογικό ότι θα γίνονται. Η ομάδα όμως λειτουργεί πολύ καλά αμυντικά, μετά το πρώτο screen, το δεύτερο screen, μετά όλα τα actions που μπορεί να αποσυντονίσουν την άμυνα του Παναθηναϊκού. Οι περιστροφές είναι σωστές. Προστατεύει πάρα πολύ καλά το rebound. Ο Παναθηναϊκός είναι η καλύτερη ομάδα της Λίγκας. Επιτρέπει μόλις 31 rebound στους αντιπάλους του. Όταν έχεις το Γουάντσο και το Γιούρτσεβεν στην ομάδα και τον Όσμαν. Ναι. Ισχύει. Εντάξει, ο Τζέριαν Γκραντ δεν υπάρχουν λόγια πια για αυτό το παίκτη. Εγώ δεν είναι παίχτης στη Euroleague, σίγουρα. Ναι, μακράν. Εγώ θέλω να σταθώ στην σοβαρή αγωνιστική άνοδο που την περίμενα εγώ προσωπικά. Σε ένα σχόλιο στο παρελθόν είχα πει ότι ο Όσμαν είναι λίγο περίπτωση Χουάντσο. Όσο περνάει ο καιρός και του δίνουμε χρόνο, θα ξεδιπλώσει αυτό το αστήρευτο ταλέντο που ξέρουμε όλοι ότι έχει. Είναι παιχταράς ο άνθρωπος. Ο Όσμαν τελειώνει το παιχνίδι με 18 πόντους. Και πολύ σοβαρή παρουσία. Εκμεταλλεύτηκε την απουσία των δύο γκάρτ του Παναθηναϊκού και ήξερε ότι θα είναι το βασικό τριάρι σε μια γραμμή που για μένα, γραμμή line-up δηλαδή εννοώ, θεωρώ ότι είναι καταπληκτική για starting 5 line-up. Δηλαδή να έχεις Grant, Nunn, Osman, Χουάντσο και Γιούρτσεβεν τώρα. Αυτοί θα χρησιμοποιήσω τη δική σου έκφραση, δαγκώνουν καροτίδες αμυντικά. Επιθετικά είναι πολύ decent γιατί έχεις το Kendrick Nunn μέσα, το Χουάντσο, ο οποίος Χουάντσο με τούτα και με εκείνα έβαλε πάλι 15 πόντους και είχε και τα 8 rebound του, και έχεις και το Γιουρσεβέν, ο οποίος στα τελευταία παιχνίδια που παίζει έχει κάτι πάνω από 20 πόντους μέσο όρο και σοβαρή άνοδο στα rebound. Δηλαδή θεωρώ ότι και όταν έρθει ο Σλούκας και ο Μπράουν, που είναι μικρός τραυματισμός αυτός που έχουν, έτσι είπε και ο προπονητής Ερέλης, αυτό που γίνεται είναι ότι όταν ξεκινάς με αυτούς τους παίχτες και με δεδομένο ότι υπάρχει ο Καλαϊτζάκης που μπαίνει συχνά και είτε στο 2 είτε στο 3 και προσφέρει όθηση στην άμυνα, έχεις το πάνω χέρι. Και ο Παναθηναϊκός είχε το πάνω χέρι από τις πρώτες κατοχές
και έκανε το τέλειο παιχνίδι. Αλλά για μένα αυτό που κρατάω πιο πολύ απ' όλα είναι ο Grant, που αν δεν υπήρχε ο Βεζέγκοφ σε αυτή την αγωνιστική θα ήταν ο MVP της αγωνιστικής. Έτσι, γιατί ήταν πολύ σοβαρή η επίδοση του και μπροστά και πίσω και σε νούμερα που δεν φαίνονται. Και μετά είναι ο Τσέντι Όσμαν. Για μένα, Δημήτρη, αν ο Όσμαν πάρει την άγουσα, δηλαδή πάρει το δρόμο που γνωρίζει, ναι. που θα τον πάρει γιατί είναι πολύ σοβαρός παίκτης, ο Παναθηναϊκός έχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να κατακτήσει τη EuroLeague. Γιατί οι άλλοι είναι στο into the zone που λες και εσύ, είναι δηλαδή στη ζώνη, νιώθουν άνετα και παίζουν. Αν και αυτός πάρει μπροστά, το μέγεθος που σου προσφέρει στη θέση 3, η εκρηκτικότητα στο transition παιχνίδι, το shoot που δεν σου δίνει ο Παπαπέτρου, το hustling, όλο αυτό, δηλαδή τη μαχητικότητα, δεν νομίζω να έχει άλλο τριάρι που να μπορεί να το κάνει αυτή τη στιγμή σε αυτό το βαθμό στη EuroLeague, κοιτώντας και τις υπόλοιπες ομάδες. Αυτό είναι έτσι ένα σύντομο σχόλιο από την πλευρά μου. Έκανε το τέλειο παιχνίδι ο Παναθηναϊκός και ειλικρινά έσβησε στο τέλος. Τους είπε ο Αταμάν, μην κυνηγάτε. Ναι, εντάξει, τώρα θα μπορούσε να κρατήσει τη διαφορά, αλλά όντως μπορούσε να βάλει 110 πόντους για πλάκα. Δεν έβαλε γιατί χαλάρωσε και καλά έκανε, δεν πειράζει, μην βάθουμε και τίποτα. Φτάνει με τους τραυματισμούς. Ναι, αυτό. Από την Παρτίζαν πρέπει να σημειώσουμε την σταθερή άνοδο του Στέρλινγκ Μπράουν. Τον είχε αναφέρει ο Αταμάν ότι είναι, ας πούμε, ο key player. Όντως πήγε πολύ καλά με 23 πόντους σε 31 λεπτά. Και φυσικά του Μπράντον Ντέιβις, ο οποίος δεν ξέρω, είναι πολύ σταθερός παίκτης. Από δεύτερη νιώτη περνάει και αυτός φέτος στο Βελιγράδι. Πολύ καλός παίκτης, πάντα μου άρεσε. Και να πω, πολύ καλός. Εντάξει, και ο Λούντβερκ ήταν αποδοτικός με 16 πόντους. Απλώς το βασικό πράγμα που έκανε ο Παναθηναϊκός είναι ότι έκλεισε τελείως τον επιθετικό διάδρομο. Τον επιθετικό διάδρομο του Κάρλικ Τζόουνς, και σε αυτό εγώ δεν περίμενα το Γιουρτσεβέν, ας πούμε, να παίξει τόσο σωστά τα συστήματα. Και να πω δηλαδή ο Τζόουνς με τον άλλο Τζόουνς βρίσκονται με κλειστά μάτια. Και ήταν φανερό στη γλώσσα του σώματος του Ταϊρίκ Τζόουνς ότι το παιχνίδι δεν του βγαίνει καθόλου καλά. Ναι, είχε πολύ εκνευρισμό. Και δύο τελευταία σχόλια που θα κάνω είναι ότι ο Αταμάν έκανε πολύ καλό κοουτσάρισμα και στη γραμμή των ψηλών. Δηλαδή, ακόμα και τα λεπτά που έπαιξε ο Γκάμπριελ, που μπορεί να μην ήταν επιθετικά αποδοτικός, ήταν πολύ καλός αμυντικά και τα συστήματα που έπαιξε έκρυψαν πάλι τον κόσμο στο επιθετικό σύμπαν της Παρτιζάν, και άμα παρατήρησες άλλαζε λίγο η διάταξη της άμυνας όταν ήταν μέσα ο Γιουρτσεβέν και όταν ήταν ο Γκέιμπριελ. Και τελευταίο είναι ότι κοιτούσα ένα βίντεο από ένα site, δεν θυμάμαι, Scouting View νομίζω, που λέει πόσες άμυνες έπαιξε ο Μπράντοβιτς πάνω στον Ναν και καμία, εγώ δεν τα ξέρω όλα αυτά πώς τα λένε, πραγματικά μέτρησε 5 πράγματα που δεν ήξερα καν πώς λέγονται. Παγίδες είναι στην ουσία, αλλά εγώ δεν είμαι τώρα ειδικός αναλυτής όπως εσύ. Σε όλες τις παγίδες ο Ναν δεν έχασε την μπάλα. Δηλαδή, το έγραψα κιόλας. Το έπαιξε το παιχνίδι. Ο άνθρωπος ο άλλος είναι, είπαμε, αποκανονικοποιημένος. Το πώς ξεφορτώθηκε την μπάλα όταν χρειαζότανε, το έγραψα και στα social μας. Follow, like, by the way, σε Instagram, Facebook και στο X. Πάρτε λίγο μπροστά, guys. Ναι, άντε να δούμε λίγο. Να νιώσουμε κι εμείς λίγο έτσι την ανταπόκριση. Ναι, και χρήσιμο. Οι 4 assist το πιστοποιούν, αλλά κυρίως πιστοποιείται η βελτίωσή του στο πώς διαβάζει πλέον καλύτερα το παιχνίδι. Ναι. Και μάλιστα σε ένα μάτς που χρειαζόταν να το κάνει ακόμα περισσότερο, γιατί η Παρτίζαν είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα στο transition και ενδεχόμενα κλεψίματα όπως έγινε στα πρώτα 2 λεπτά του παιχνιδιού της έδωσαν εύκολους πόντους στον ευνηδιασμό. Οι 8 πρώτοι πόντοι της Παρτίζαν ήταν από λάθη του Παναθηναϊκού. Οπότε ο Νάν αυτό το διάβασε πάρα πολύ καλά, είχε 4 assist, είχε κάποιες πολύ ωραίες εισαγωγικές πάσεις στο Γιουρτσεβέρ όταν κλείδωνε στο post, και νομίζω ότι είναι πολύ μεγάλη βελτίωση του Νάν σε αυτό το κομμάτι. Τελειώσαμε και με τον Παναθηναϊκό. Τελειώσαμε με τον Παναθηναϊκό. Εγώ θέλω ένα τελευταίο σχόλιο για να το κλείσουμε, επειδή είπαμε ότι θα είναι σύντομο το επεισόδιο. Δεν το πιστεύω, γράφουμε 25 λεπτά επεισόδιο. Παλαμάκια. Ναι, παλαμάκια. Νομίζω λοιπόν ότι μετά από αυτή την εβδομάδα, όσο και αν έχουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας, κάποιοι πίσω-πίσω, κάποιοι λίγο πιο μπροστά,
ότι είναι μια ιδανική συγκυρία για να δούμε τον πρώτο ελληνικό τελικό της Ευρωλίγκας. Ναι. Οι εμφανίσεις των τελευταίων 2-3 εβδομάδων αρχίζουν και ενισχύουν αυτό το αίσθημα του ελληνικού φύλαθλου κοινού. Ωραία. Και του οπαδικού και του μη οπαδικού. Και επίσης απολαύστε αυτό το πράγμα που γίνεται, να έχουμε τους δύο ενδυνάμει MVP της regular season στις δύο ελληνικές ομάδες, να έχεις έναν Βεζένκοφ ο οποίος να έχει 20,6 πόντους μέσο όρο με ένα 70,6% true shooting. Μιλάμε, είναι ακραία νούμερα, παιδιά. Μετά το 2010 λέγαμε ότι μακάρι να ξανάρθει μια εποχή που να βλέπεις τις δύο ελληνικές ομάδες να είναι σοβαρές διεκδικήτριες και από τα φαβορί της Ευρωλίγκας. Γιατί μην γελιόμαστε, ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός αυτή τη στιγμή είναι τα φαβορί για να φτάσουν στον τελικό στο Αμπου Ντάμπι. Ναι. Ακόμα και με τις απουσίες τους βλέπεις την μπάσκετ παρουσιάζουν. Και απ' την άλλη έχεις έναν Κέντρικ Ναν, ο οποίος είναι πρώτος σκόρερ της διοργάνωσης, έχει 21 κάτι πόντους αναμέσο όρο με 64-65% true shooting. Και οικονομία. Παιδιά, είναι κρίμα. Οικονομία. Ναι, είναι κρίμα να μην το εκτιμάμε αυτό που έχουμε και να βάζουμε την τοξικότητα μέσα στο παιχνίδι. Ο Ναν συγκεκριμένα, να το πούμε γιατί το αναφέραμε τώρα. Για μένα πάντως δεν υπάρχει τοξικότητα. Δηλαδή, όποιος βλέπει μπάσκετ και μιλάει για τοξικότητα, αυτή τη λέξη συχαίνομαι, είμαι φύση αισιόδοξος άνθρωπος. Ας ακούσει κανένα άλλο podcast. Πάμε παρακάτω. Οκ, συμφωνώ, αλλά όντως έχει 64,6% true shooting. Ο Ναν σκοράρει 21,2 πόντους ανά παιχνίδι. Λοιπόν, Δημήτρη. Με 15 περίπου προσπάθειες ανά παιχνίδι. Ο Βεζένκοφ με ακόμα λιγότερες, με 11. Λοιπόν, πριν κλείσουμε να πούμε κάποια πράγματα για τα άλλα παιχνίδια που μας έκαναν εντύπωση. Να πούμε ένα σταθερή άνοδος για τον Ερυθρό Αστέρα που νίκησε την Παρί πάρα πολύ σβηστά. Το είδα το παιχνίδι. Coach Σφερόπουλος, τριετές καινούριο συμβόλαιο. Ακριβώς. Διετές, μπήκαμε στο 25. Πάμε, εσύ την είχες τον Ερυθρό Αστέρα ψηλά, εγώ τον είχα χαμηλά στα Power Rankings. Αρχίζει να υλοποιείται το δικό σου όραμα, σε αντίθεση με τη Ζάλγκιρις που έπεσε μπροστά στην αρμάδα της Ρεάλ. Μου κάνει νερά η Ζάλγκιρις. Η οποία ανεβαίνει. Ο Τρινκέρι αναφέρει ότι ο Λόνι Γουόκερ είναι προβληματικός στις δύο άκρες του γηπέδου και σουτάρει στο τρίποντο με 21% να πω. Ο Λόνι Γουόκερ, παρακαλώ. Μην τον πάρετε στο fantasy. Μην τον πάρετε. Λοιπόν, αν και εγώ πιστεύω ότι την άλλη αγωνιστική θα πάει καλά. Τέλος πάντων, αυτό στο επόμενο. Κάποια στιγμή θα κάνει ένα blowout, σίγουρα. Αλλά... όχι, είναι φτηνός αυτό είναι. Και θέλω να αναφέρω την ήττα της ΕΦΕΣ από την Άσβελ μέσα στην Τουρκία, που είναι επίσης το παιχνίδι, το είδα. Εντάξει, Μάλεντον και πάλι Μάλεντον. Vintage Tariq Black. Vintage Tariq Black. Μπράβο. Έπαιξε ας πούμε στο 5 ο Black και τους καθάρισε. Και φυσικά δεν μπορούμε να μην σχολιάσουμε ότι η Μπαρτσελώνα πήρε πολύ άνετα το παιχνίδι μέσα στο Πριγκιπάτο με τη Μονακό. Η Μπαρτσελώνα. Πια τώρα η Μπαρτσελώνα που είναι μεταξύ φθοράς και αυθαρσίας και στην Ισπανία. Κινδυνεύει να μείνει εκτός Copa del Rey, εκτός Final 8. Είναι ένατη αυτή τη στιγμή. Ναι. Και όλα αυτά χωρίς τον Willian Γκόμεθ, ο οποίος έχεις 2 εκατομμύρια ευρώ ψηλό και δεν τον βάζεις, με τραυματίες. Θα κάτσει τώρα να βλέπει από τον πάγκο. Με τραυματίες ένα σωρό, με τον Ερτέλ δεν έγινε αυτό με την Μπαρτσελώνα. Καλά, αυτό τώρα είναι εντάξει, είναι ντροπή για έναν ψηλό. Του είπαν ότι θα έρθει, μπήκε στο αεροπλάνο να έρθει με μεταγραφή και τον πήραν τη λύση. Έφτασε στη Βαρκελόνη και μετά τον στείλανε. Λοιπόν, κάπως ο οργανισμός της Μπαρσελόνα να σοβαρευτεί, γιατί μετά την εποχή. Κάπου το χάνουν, η αλήθεια είναι αυτή. Ναβάρο ως παίκτη, ενώ τα πράγματα δεν πάνε καλά. Και φυσικά κλείνω με το γεγονός ότι η αποδεκατισμένη Virtus που δεν έπαιζε κανείς, και αυτό είναι ωραίο καβανάκι για το επόμενο φάνταζι, νίκησε την Μπασκόνια, η οποία δεν μου γεμίζει το μάτι. Ναι. Συμμαζεύτηκε με τον Ντούσκο, έτσι, για να αποδίδουμε τα του Κέσαρο στο Κέσαρι. Συμμαζεύτηκε. Ναι, οκ.
Και θα παίξει και 3 μήνες χωρίς τον Κλάιμπερν τώρα. Ο οποίος έκανε τη μία καλή εμφάνιση μετά την άλλη. Και δεν παίζει και ο Σεγγέλια. Και ναι. Έχουν το ζήσει τέλος πάντων. Ακίλε Πολωνάρα έχει βγει μπροστά εκεί και καθαρίζει ο Ιταλός. Ναι. Ο μαχητής Ιταλός, έτσι. Μην ξεχνάμε και την περιπέτεια που πέρασε. Σωστά. Με τον καρκίνο. Λοιπόν, αυτά. Εντάξει, δεν θα σχολιάσουμε τώρα την Αρμάνι με τη Μακάμπι. Η Μακάμπι παραπέει. Η Μακάμπι παίζει χειρότερο μπάσκετ από την Άλμπα. Γιατί η Άλμπα. Ναι. Πρέπει να μετρήσει πόσους παίκτες έχει η Άλμπα. Μπες στο φάντασι. Παρ' όλα αυτά όμως η Μακάμπι είναι καλή για το φάντασι. 2-3 παίκτες της αξίζουν. Καλή για το φάντασι, αλλά πώς τη λένε, η Άλμπα που έπαιξε πάρα πολύ καλά με τη Φενέρ. Πάρα πολύ καλά. Ισχύει. Ήταν κοντά, έτσι. Ισχύει. Μπες στο φάντασι να δεις πόσους παίκτες έχει η Άλμπα. Είναι τελείως τσίρκο, ρε παιδί μου. Ναι. Σύστημα. Μπαίνουν μέσα, τρέφουνε πιο μπαροχάρος. Κακή αμυντικά πολύ, αλλά επιθετικά πολύ ενδιαφέροντες παίκτες και ο Σπανιόλο και ο Πρόσιντα και ο Βέτσελ, αλλά αμυντικά είναι πολύ κακή. Ναι. Μου θυμίζει, θα το πω τώρα έτσι, μου θυμίζει το Παναθηναϊκό των παλιών εποχών που ήταν τελευταίος, που είχε το Ματ Τόμας, ας πούμε, που έχει τώρα η Άλμπα. Της μαύρης αυτής διετίας. Ναι. Λοιπόν, παλαμάκια χτυπήσαμε. 31 λεπτά, κυρίες και κύριοι. Ο ηχολήπτης μας ανακοινώνει ότι πρέπει να ολοκληρώσουμε το σημερινό επεισόδιο. Να είστε καλά, να αγαπάτε το μπάσκετ, το νου σας, καλή χρονιά, καλά κοψίματα βασιλοπίτων. Όχι βασιλόπιτων. Βασιλόπιτων, είναι σύνθετο. Αυτά. Σωστό. Τέλεια. Διαβολευδομάδα 1 στα 2 και για τους δύο. Το δίνω από τώρα, παίξτε το. Και θα είμαστε πολύ καλά. 2 στα 2 τα δίνω από τώρα, παίξτε. 2 στα 2 και 2. Large δίνει, έρχονται και εκπτώσεις. Πάμε. Λοιπόν, τα λέμε. Γεια.